The Greek island of Lemnos that brings you tears twice, first upon arrival and then upon departure. A dear friend once told me that Lemnos would evoke such emotions. At first glance, it may not meet one's expectations of a typical Greek island with its mainly flat terrain, rocky landscapes and mountains. However, as you explore the island and become acquainted with its people, Lemnos reveals its fascinating charm, captivating your heart in the process. The moment of departure becomes another tearful occasion, as you bid farewell to the island, vowing to return soon. Situated in the eastern Aegean between Lesbos and Thassos, Lemnos offers a serene escape, free from bustling clubs and overcrowded beaches, while retaining its authentic character. The island is dotted with quaint villages where agriculture, animal farming, and dairy production thrive. It is renowned for its excellent wine and an array of splendid local products. Indulge in leisurely dinner at the waterfront taverns in Myrina, where I must confess I savored some of the finest lamb and tastiest beef steaks. Lemnos, secluded location, far from Athens, combined with its breathtaking natural landscapes, makes it an exceptional alternative destination. The island boasts historic sites and hidden beaches perfect for windsurfing, and it is accessible from Athens by plane or ferry. During my visit, I learned about a charming tavern called Flomari on the northeastern side of the island, nestled along Gomari Beach. To reach it, you must travel 2 kilometers past the intersection towards the sand dunes, the only desert in Europe. Flomari is owned by Chef Malama, who operates the establishment alongside her mother. The tavern exclusively serves traditional dishes prepared with local ingredients, many of which are supplied by her father. One of the highlights of Flomari is its marvelous balcony overlooking Gomari Beach, a favorite spot among windsurfing enthusiasts from all corners of Europe. Although my visit took place in the late summer 22, just 2 days after the tavern had closed for the season, Chef Malama graciously met me there to showcase one of her most beloved dishes. Ονομάζομαι Μάλαμα Μπανάβου. Είμαι επαγγελματίας μαγείρισα. Είμαι ιδιοκτήτρια στην ταβέρνα Φλωμάρι. Η ταβέρνα Φλωμάρι εξειδικεύεται στο παραδοσιακό φαγητό με τοπικά υλικά, μια απλή κουζίνα γενικότερα. Σήμερα φτιάξαμε αυτούδια ή βαλάνες ή μακαρόνια με τυρί τοπικό με λίχτορο Λίμνου και με μούστο. Αυτό είναι το φαγητό μας, απλό. Φαγητό των φτωχών που έδινε μια έτσι πινελιά πολυτέλειας να ξεχάσουν την πείνα τους. Το μαγαζί βρίσκεται βορειοδυτικά της Λίμνου, σε μια από τις ομορφότερες παραλίες, την παραλία του Γωματίου. Σήμερα, όπως είδατε, έχουμε και αέρα, οπότε γι' αυτό η παραλία είναι γεμάτο σέρφερς. Μαζί μου έχω και τη μαμά, με βοηθάει στις παρασκευές της κουζίνας. Και στην παραγωγή των υλικών έχουμε τον μπαμπά, ο οποίος φροντίζει για να έχουμε εξαιρετικές πρώτες ύλες, βιολογικές και με αγάπη όλα φερμένα εδώ πέρα στο πιάτο σας. Malama starts with the dough for the pasta, using the famous Lemnos flour, salt and water. When the dough is ready, it rests for half an hour. The dough must be pliable but not sticky. The dough is now ready and she divides it to smaller portions. Then each portion gets rolled
on the flower wooden board, to long rods about 1.5 centimeter thick. Mom comes to take over the rolling and cut them into small pieces, bite size. Malama runs each pasta piece on the rough side of the grater with the fingers to give it a scaly surface so it can hold the cheese and the sauce better. This is where the name aftoudes comes from, as they look like ears, aftia. Next, she boils the pasta in salted water for about 15 to 20 minutes. Melts some homemade butter into a big pan, and with a serrated spoon, she transfers the pasta into the hot butter. She turns the pasta into the butter to coat each piece. Pringles grated melihloro cheese over the platter, empties the pasta over the cheese, and yes, more cheese to cover the whole dish. Pours the grape must over the pasta, and it is ready to enjoy. Delicious. Of course, mother had a homemade leeks pie ready to add, as well as eggs with local sausages. We had some food, so let's go and have some wine. Hagiorgiou Winery is well known for the excellent Limnios wines. Paulina Hagiorgiou was there to meet me. Να σας καλωσορίσουμε στο κτήμα Χατζηγεωργίου, το οικογενειακό ενοπείο μας. Είμαι η Πολίνα Χατζηγεωργίου, πέρα από τη συνοικογένεια είμαι και ενολόγος του κτήματος. Όπως προανέφερε, μια οικογενειακή επιχείρηση που εδρεύει στις εγκαταστάσεις εδώ που είστε από το 1999. Παλαιότερα υπήρχαν άλλες εγκαταστάσεις από τον παππού που υπήρχαν. Και το 1999 ξεκινήσαμε και δραστηριοποιούμαστε στον χώρο τον οποίο βλέπετε, το οποίο είναι επισκέψιμο ενοπείο, πιστοποιημένο επισκέψιμο, όπου ο επισκέπτης μπορεί να έρθει να περιηγηθεί στους χώρους, να κάνουμε ξενάγηση, να δούμε πώς από το σταφύλι φτάνουμε στο κρασί, να γευθεί μετά τα προϊόντα μας και να φύγει με όμορφες αναμνήσεις. Στη Λίμνο έχουμε δύο ενοποιήσιμες ποικιλίες σταφυλιού, το οποίο και οι δύο ποικιλίες είναι pop. Το κόκκινο είναι το Λιμνιό, το οποίο όπως μνημονεύεται έτσι από την ιστορία θεωρείται από τις αρχαιότερες ενοποιήσιμες ποικιλίες στον κόσμο. Και το λευκό σταφύλι μας, το οποίο είναι γνωστό, το Μοσχάτο Αλεξανδρίας. Μια πάρα πολύ αρωματική ποικιλία, γνωστή πλέον παγκοσμίως. Το Μοσχάτο Αλεξανδρίας έχουμε την τύχη να το έχουμε μόνο στο νησί, γιατί το έχουν πάρει, το έχουν εμφυτεύσει σε άλλες περιοχές, αλλά δεν έχει ευδοκιμήσει, δεν έχει δώσει τα ίδια αρώματα, τα ίδια χαρακτηριστικά. Οπότε το έχουμε μόνο εδώ στο νησί και γι' αυτό οφείλεται το έδαφος και το κλίμα. Το έδαφος του νησιού είναι κυρίως ηφαιστειογενές, οπότε βοηθάει στην ανάπτυξη των ξερικών αμπελώνων του Μοσχάτου Αλεξανδρίας, οπότε του δίνει όλα τα χαρακτηριστικά τα οποία έχει το σταφύλι. Το Λιμνιό το έχουν πάρει, το έχουν φυτέψει κυρίως σε περιοχές της Βορείου Ελλάδος, το οποίο υπάρχει σε κάποια ενοπεία και το χρησιμοποιούν και εκεί. Σαν ενοπείο παράγουμε 10 διαφορετικές ετικέτες που καλύπτουμε όλη την γκάμα των προϊόντων, δηλαδή παράγουμε λευκό κρασί, ροζέ, κόκκινο. Έχουμε δύο αφρόδη στην κατηγορία του ημίγλυκου και του ξηρού και εννοείται τα πολύ γνωστά γλυκά κρασιά της Λίμνου, τα οποία είναι λιαστά. Δύο από Μοσχάτο Αλεξανδρίας, ένα φρέσκο και ένα παλαιωμένο 10 έτη και έχουμε και ένα γλυκό παλαιωμένο από το κόκκινο σταφύλι, το Λιμνιό.
παράγουμε γύρω στις 300 φιάλες χιλιάδες το χρόνο και κάθε χρόνο ανεβάζουμε την παραγωγή μας, αργά και σταθερά. Το Ινοπείο είναι σύγχρονο, οι εγκαταστάσεις είναι σύγχρονες, με πολύ καλό εξοπλισμό. Όσο με το πλείστον, το Ινοπείο παράγει λευκά κρασιά, τα οποία εμφανίζονται κατευθείαν από τις ανοξείωτες δεξαμενές. Παρ' όλα αυτά παράγουμε και το κόκκινο κρασί, ένα κόκκινο κρασί έχει το Ινοπείο μας, το οποίο παλαιώνει σε δρύνα βαρέλια για 12 μήνες. Όπως επίσης στην υπόγεια κάβα που έχουμε τα ξύδιλα βαρέλια, παλαιώνουν και τα δύο γλυκά που έχουμε, το μοσχάτο Αλεξανδρίας που παλαιώνει 10 έτη και άλλα 10 έτη παλαιώνει το κόκκινο σταφύλι, το κόκκινο μάλλον κρασί που είναι από το κόκκινο σταφύλι. Παραγωγή και εμφιάλωση όλα γίνονται στο Ινοπείο μας. Τα κρασιά μας ταξιδεύουν σε όλη την Ελλάδα. Κυρίως παράγουμε μόνο εμφιαλωμένο κρασί. Κάνουμε κάποιες εξαγωγές κυρίως σε Γερμανία, Ιταλία και λίγο σε Αγγλία, αλλά προσπαθούμε κάθε χρόνο να αυξήσουμε την παραγωγή μας ώστε να μπορούμε να τα απεξέλθουμε και να μπορούμε να εξυπηρετήσουμε και το εξωτερικό. Το Ινοπείο παράγει κάποιους, έχει μάλλον κάποιους ιδιόκτητες αμπελώνες, κυρίως με κόκκινο σταφύλι. Αλλά από εκεί και πέρα έχουμε δική μας ομάδα συνεργαζόμενων παραγωγών. Αλλά κάθε χρόνο βάζουμε και εμείς δικά μας, αλλά επενδύουμε κυρίως στο κόκκινο σταφύλι, γιατί έχει έλλειψη το νησί. Το κόκκινο σταφύλι όμως έχει πολύ μεγάλη δυναμική, έχει ανέβει. Οπότε για αυτό το λόγο επενδύουμε στο κόκκινο και κάθε χρόνο βάζουμε περισσότερο σταφύλι, εννοείται για να αυξήσουμε και την παραγωγή του κρασιού. Αυτό τώρα το ανοίξαμε. Τώρα, αν το αφήσουμε, που είναι παλαιωμένο τα 10 μήνες, αν το αφήσουμε ένα τεταρτάκι έτσι λίγο και πάρει λίγο αέρα, θα δείτε ότι είναι τελείως διαφορετικό κρασί. Ναι. Γενικώς το λιμνιό σαν ποικιλία είναι μια ποικιλία που είναι αρκετά στιφό, έχει αρκετές τανίνες δηλαδή. Οπότε παλαιώς το βοηθάει να ηρεμεί και να μαλακώνει. So that's all for today. I hope you enjoyed it. If you're ready to go to Limnos, you know what to do. There is a link below in the description. Just follow it and I'll organize everything for you. Also, don't forget, season 3 is about to start filming. So I need your support. Also, you'll find the link in the description below if you'd like to be part of it. Thank you for watching. Have a great summer.